Γεια σου, Χάρη. Καλησπέρα. Σε ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας. Ευχαριστώ και εγώ που με δεχτήκατε. Καταρχάς, προτιμάς τον τίτλο Hacker ή Entrepreneur? Κοίταξε, έμαθα τη λέξη Entrepreneur αφού είχαμε ήδη σηκώσει την πρώτη μας χρηματοδότηση. Οπότε θεωρώ ότι δεν με εκφράζει πάρα πολύ. Νομίζω ότι πολλοί από τους ακροατές μας, και εγώ μέσα σε αυτούς, χρειαζόμαστε ένα one-on-one πρώτα στο τι είναι hacking. Θες να μας πεις λίγο τι είναι αυτό που λέμε hacking? Ναι, με όσο πιο απλά λόγια γίνεται φυσικά. Ουσιαστικά αυτό που κάνει ένας hacker είναι προσπαθεί να μετατρέψει ένα σύστημα στο να κάνει κάτι που δεν ήταν σχεδιασμένο να κάνει. Αυτό δεν έχει application φυσικά μόνο στο ψηφιακό κόσμο, έτσι μπορεί να είναι και κάποια παιδάκια που λύνουν ένα ηλεκτρικό αυτοκινητάκι να δουν πώς είναι μέσα, και αυτό είναι μια μορφή hacking. Πώς βρέθηκε το hacking στη ζωή σου, πώς ξεκίνησες να ασχολείσαι με το hacking? Η περιέργεια ήταν πώς δουλεύουν τα πράγματα, ουσιαστικά. Από μικρός δηλαδή, από αυτό ακριβώς που είπα. Λύνοντας τα παιχνίδια μου να δω πώς είναι μέσα. Στη συνέχεια, όταν μπήκαν οι υπολογιστές στη ζωή μου, ήθελα να μάθω πώς λειτουργούν και αυτοί. Μαθαίνοντας πολύ, μετά ανακάλυψα ότι μπορώ να τους πειράξω ώστε να βγάλουν ένα αποτέλεσμα που δεν είναι το default, ας πούμε. Πριν πάμε στο Hack the Box, το οποίο είναι ένα πολύ ενδιαφέρον case, θα ήθελες να μας μιλήσεις λίγο για τα βήματά σου πριν ξεκινήσεις την εταιρεία. Πού έχεις σπουδάσει, τι έχεις κάνει πριν, αν έχεις δουλέψει κάπου αλλού? Εγώ ξεκίνησα την πληροφορική από μια πειραματική τάξη τότε στο δημοτικό, γιατί μιλάμε πριν πάρα πολλά χρόνια και δεν υφίσταται να έχεις υπολογιστή. Τότε πήγαινα σε ένα ιδιωτικό τον Κέσαρη και είχε ξεκινήσει από την 5η δημοτικού, νομίζω, ένα μάθημα προγραμματισμού σε logo. Ξέρεις, ήταν η οθόνη πράσινο-μαύρο, οι δισκέτες αυτές οι μεγάλες, δεν θυμάμαι πώς λένε, 5-11. Αυτές που ήταν και εύκαμπτες, τέλος πάντων. Floppy disks. Πριν τα κλασικά flop που ξέρουμε τώρα. Από εκεί λοιπόν μου μπήκε το μικρόβιο, το συνέχισα. Κάποια στιγμή πήρα υπολογιστή όταν ξεκίνησα το γυμνάσιο, νομίζω. Μου πήρε ο πατέρας μου τον πρώτο μου υπολογιστή. Και ξέρεις, πάντα το σκάλιζα. Δηλαδή, ναι, μεν έπαιζα τα παιχνίδια μου και ό,τι κάνει κάθε παιδί σαν υπολογιστή, αλλά μου άρεσε πολύ να τον σκαλίζω κιόλας. Ανακάλυψα τι είναι το hacking. Και ήταν και κάτι πολύ, ρε παιδί μου, κρυφό. Ξέρεις, η πληροφορία δεν ήταν τόσο distributed όπως τώρα. Δηλαδή, το software που είχε αξία. Δεν άλλαζε υπολογιστή και έλεγες «OK, θα τα ξανακατεβάσω». Τα φύλαγες, τα αντάλλασες, θα σου δώσω αυτό, μου δώσεις το άλλο. Ήταν λίγο διαφορετικό και το hacking, αντίστοιχα τα εργαλεία τότε που χρησιμοποιούσαμε, πολλά τα φύλαγες, τα μάζευες, τα αντάλλασες, ήταν λίγο διαφορετική η λογική. Και σίγουρα τότε δεν υπήρχε και δόλος ή έγκλημα στην πληροφορική, γιατί δεν υπήρχε αξία. Σωστά. Άρα το κάναν για πλάκα, για παιχνίδι? Ναι, ήταν ένα αθώο, ξέρεις, παιχνίδι. Εντάξει, σε λογικά πλαίσια πάντα, έτσι. Ζημιά μπορούσες να κάνεις. Αλλά ας πούμε, εγώ θυμάμαι ότι χάκαρα τον υπολογιστή του πατέρα μου και του βάζα να παίζει δυνατά μουσική εκεί που κοιμόταν, ας πούμε, και τον ξύπναρα, ξέρεις, κάτι τέτοιες χαζομάρες. Δεν είχες κάτι αξία στον υπολογιστή, δεν είχες φωτογραφίες, δεν υπήρχαν ψηφιακές φωτογραφίες. Δεν έκανες τη δουλειά σου κατά βάση τον υπολογιστή. Σπάνια περίπτωση. Απλά τον είχες, το ίντερνετ ήταν όσο αργό δεν πάει. 3 ώρες να κατεβάσεις ένα τραγούδι. Ναι. Αυτές οι εποχές, δεν είναι? Σωστά. Ναι, τότε είναι. Τότε με τα dial-up, τα modem, με το κλασικό θόρυβο όταν συνδεότανε. Ξέρεις, είναι. Και το τραγούδι, ναι. Πω, τι μου θύμισες τώρα. Έχω περάσει πολλές ώρες περιμένοντας να κατέβει το τραγούδι. Και να ήταν λάθος. Να περιμένεις 3 ώρες να το κατεβάσεις, να το βάλεις να το ακούσεις και να είναι άλλο από αυτό που ήθελες. Οπότε έτσι σιγά σιγά άρχισες να μπαίνεις στον κόσμο του hacking. Να καταλαβαίνεις ότι είναι μάλλον ένας χώρος που είναι thrilling, έχει rush. Ακριβώς. Και ξέρεις, η ευχαρίστηση του να κοροϊδέψεις ένα σύστημα έχει τη χαρά του, ότι τα κατάφερα. Βέβαια.
Βέβαια, εντάξει, μεγαλώνοντας δεν υπήρχε το hacking στον επαγγελματικό τομέα. Ήταν καθαρά IT. Σωστά. Δίκτυα, πληροφορική, οπότε και αυτό ακολούθησα. Μετά το γυμνάσιο πήγα σε ένα τεχνικό λύκειο της Βιτανίδιο, εδώ και αυτή στην Καλιθέα. Και μετά ξεκίνησα δουλειά κατευθείαν πάνω στο IT. Δούλεψα σε μια ναυτιλιακή πάνω από 10 χρόνια. Ναυτομάρ λέγεται, είναι στη Βούλα. Έμαθα πάρα πολλά πράγματα πάνω στο IT πάλι. Και την τελευταία εξαετία, ξέρεις, το security είχε αρχίσει και γινόταν πια hot topic, ειδικά όταν ερχόταν το GDPR άρχισαν όλοι panic mode να σωθούμε. Οπότε εκμεταλλεύτηκα την ευκαιρία, ξέρεις, να ξαναγυρίσω σε αυτό που μου άρεσε από μικρός και πήγα πάλι στο cyber security, έκανα κάποια μαθήματα και εκεί ουσιαστικά ανακάλυψα και το κενό που υπάρχει στο πώς μπορείς να μάθεις hacking. Σωστά. Και έφτιαξα το Hack the Box. Σωστά. Και ξεκινάνε σιγά σιγά τα πρώτα βήματα του Hack the Box, που δεν είναι εταιρεία από την πρώτη στιγμή, δεν είναι επιχειρηματική κίνηση, είναι ένα χόμπι, μια προσπάθεια στον ελεύθερο σου χρόνο. Αν με ρωτήσεις όταν το έφτιαξα, δεν υπήρχε μία στο εκατομμύριο ούτε remotely να σκεφτώ ότι μπορεί να, ξέρεις, να έχει τέτοιο impact σε παγκόσμιο επίπεδο. Ήταν κάτι που έφτιαξα διότι ανακάλυψα ότι υπάρχει ένα κενό σε αυτό το χώρο. Δηλαδή, ουσιαστικά για να μάθεις να χακάρεις, που λέμε, δεν αρκεί να διαβάσεις κάποιο βιβλίο, δεν υπάρχει κάποιο manual που σου λέει How to become a hacker, γιατί είναι πιο πολύ ο τρόπος σκέψης που πρέπει να αναπτύξεις. Το hacking mindset που λέμε. Και αυτό το αναπτύσσεις όταν ουσιαστικά δεν υπάρχει κάποιο resource να σε βοηθήσει να πετύχεις το στόχο σου. Πρέπει δηλαδή να μάθεις να πηδάς τα εμπόδια, να διαβάζεις, να μαθαίνεις πάρα πολύ γρήγορα και να χαράζεις το δρόμο σου προς τη λύση του προβλήματος. Αυτό προσπάθησα να φτιάξω με το Hack the Box. Είδα ότι αυτή η ανάγκη υπάρχει. Αυτό είναι και το core aspect του Hack the Box, ότι αυτός είναι ο στόχος σου, βγάλε άκρη. Δεν υπάρχει πολύ hand holding και τέτοια. Τα πρώτα βήματα αυτά είναι πότε ακριβώς? Αυτό έγινε αρχές του 17. Ναι, αρχές του 17. Ουσιαστικά 2 μήνες μου πήρε να το φτιάξω. Το φτιάξα στα ελληνικά. Χάκαρε το κουτί. Ξέρεις, ήταν ελληνικοί χαρακτήρες. Και γιατί ο στόχος μου, όπως είπα, δεν ήταν σίγουρα να φτιάξω μια εταιρεία. Ήθελα να δώσω στον κόσμο τη δυνατότητα να μάθει με τον τρόπο που πιστεύω εγώ ότι είναι σωστός να μαθαίνεις, και παράλληλα ήθελα να γνωρίσω τους υπόλοιπους που έχουν το ίδιο ενδιαφέρον με μένα στην Ελλάδα. Άρα ξεκίνησε μια κοινότητα για hackers. Σωστά. Ας πούμε ότι ήταν μια πλατφόρμα που σου κάνει enable αυτό που είπα, και έβαλα πάρα πολλά social στοιχεία πάνω. Δηλαδή είχαμε ένα chat room στην πλατφόρμα, ξέρεις, να μπορέσεις να γνωριστείς και με τον άλλον, να μάθεις ποιος είναι, και το πέτυχα αυτό προφανώς. Δηλαδή και γνώρισα όλα τα παιδιά, σχεδόν όλα, τουλάχιστον τώρα πια τα ξέρω. Βέβαια αποδείχθηκε ένα πολύ μικρό community, το ελληνικό. Βέβαια. Να είναι 200-300 άτομα. Okay. Εγώ απ' την άλλη είχα φτιάξει αυτή την πλατφόρμα με σκοπό, ρε παιδί μου, για να βγάλει το full potential της, να έχεις χιλιάδες κόσμο πάνω, να κάνουν interact, να ανταγωνίζονται. Οπότε ήθελα να το δω στο full του, όχι να υπολειτουργεί, και γι' αυτό λέω ας το κάνω δίγλωσσο. Οπότε το γύρισα ελληνικά, αγγλικά, είχε επιλογή γλώσσας, και το άνοιξα και προς τα έξω. Το μόνο που έκανα νομίζω ήταν ένα post σε κάποιο group στο Facebook ότι παιδιά, check this out. Και από εκεί πήρε το δρόμο του. Okay. Μετά άρχισαν και μπαίνανε 100% από εκεί που είχα 100 σύνολο, ας πούμε.
που σημαίνει ότι ήταν και χτύπησε μια πραγματική ανάγκη που είναι να ενωθούν όλοι αυτοί οι άνθρωποι, να έρθουν σε επαφή μεταξύ τους, να ανταλλάξουν skills, να εκπαιδεύσουν ένα τον άλλο. Νομίζω αυτό το interactivity. Και να ανταγωνιστούν. Ακριβώς. Έτσι, ναι, ο ανταγωνισμός είναι σημαντικό κομμάτι που σε σπρώχνει να αφιερώσεις κι άλλο χρόνο για να είσαι και ο καλύτερος, ας πούμε. Δεν είναι απλά ότι διαβάζεις ή μαθαίνεις κάτι. Προσπάθεις να είσαι και ο πρώτος. Για ποιο λόγο μπαίναν μέσα σε αυτό το community οι Έλληνες hackers, τι παίρναν? Κάναν develop το hacking mindset, πρώτα απ' όλα. Αλλά δεν ήταν γιατί μπαίνω στο Hack the Box, δεν ήταν ποτέ μπαίνω για να εκπαιδευτώ. Μπαίνω γιατί γουστάρω, είναι ωραία. Χακάρω πράγματα και ό,τι χακάρω έχει αντίκτυπο στο scoreboard, δείχνω πόσο καλός είμαι. Ήταν σαν παιχνίδι. Ναι, με τη μόνη διαφορά ότι το core element, δηλαδή το ότι αυτό που χακάρεις, δεν είχε καμία σχέση, μάλλον δεν είχε καμία διαφορά με την πραγματικότητα. Okay. Είναι, αν δεν σου πούνε ότι είσαι μέσα στο Hack the Box και έχεις ένα υπολογιστικό σύστημα μπροστά σου να χακάρεις, δεν μπορείς να καταλάβεις αν είσαι μέσα στο Hack the Box ή σε ένα production περιβάλλον. Κατάλαβα. Άρα ήταν μια εικονική... Σαν simulation, ας πούμε. Simulation μάλλον χακαρισμάτων. Simulation συστημάτων με σκοπό να τα χακάρεις. Okay. Που πάντα φροντίζαμε έτσι να έχουν on purpose μια αδυναμία για να μπορείς. Και έτσι εξελιχθήκε και στο εξωτερικό ή άλλαξε καθόλου το μοντέλο? Όχι, αυτό ανοίγοντας το έτσι συνέχισε, απλά τα συστήματα που πρέπει να χακάρεις θέλουν χρόνο για να φτιαχτούν. Έτσι είναι σαν να στείλεις ένα σύστημα παραγωγικό. Και εκεί βοήθησε όλο το community, και το ελληνικό και το ξένο, να κάνουν contribute και αυτοί τα δικά τους. Οπότε, πέρα από το social κομμάτι που ήταν το να μιλήσουμε, να ανταλλάξουμε απόψεις για το cyber security, ήρθε και το ότι εγώ συνεισφέρω, κάνω contribute αυτό το content, και μετά άρχισε ένας νέος κύκλος interaction και socialization όσον αφορά έφτιαξε αυτό, πώς το έκανες, άρχισε και μεγάλωνε αυτό. Κατάλαβα. Πότε είναι η στιγμή που αυτό από hobby που μάλλον σου κοστίζει και κάποια χρήματα personal, φαντάζομαι, αρχίζει και δείχνει σημάδια scaling up, starting up, και απαιτεί πλέον sponsors, χορηγούς, χρηματοδότες, ομάδα? Κοίταξε, ουσιαστικά community only, το Hack the Box δούλεψε λίγους μήνες. Τότε όλο το Hack the Box μάλιστα έτρεχε πάνω σε έναν μεταχειρισμένο σερβερ στη Γερμανία που μου κόστιζε τότε 50 ευρώ το μήνα και ήταν πάνω η πλατφόρμα, τα labs, όλα. Και οι 100-200 χρήστες ήταν τότε. Αυτό το σερβερ φυσικά έσκασε. Θυμάμαι ήμουν στη Σιγκαπούρη όταν έσκασε και μου στείλαν μήνυμα ότι «Χάρη, όλα είναι κάτω, κάνε κάτι». Και αναγκάστηκα εκεί να αγοράσω ένα πιο ακριβό σερβερ, ας πούμε, που ήταν στα 250 ευρώ το μήνα, κάτι τέτοιο. Έκανα το migration μέσα σε μια μέρα και μετά κατάλαβα ότι άρχισε να τρώει χρήματα και θα τρώει πολύ περισσότερα. Οπότε έπρεπε να έχουμε και κάποιο income source, δεν γινότανε. Εκεί λοιπόν ήρθε η ιδέα, πρέπει να το κάνουμε εταιρεία, και η πρώτη ιδέα που είχα ήταν sponsors. Φυσικά, όπως καταλαβαίνεις, οι sponsors ποτέ δεν βρέθηκαν στο βαθμό που θέλαμε να βρεθούν. Ελάχιστοι ήταν που βοήθησαν ένα τόσο νέο project, γιατί δεν είχε commercial τότε value. Έτσι, 100 χρήστες, τι να τους κάνεις, να κάνεις advertise. Δεν ακριβώς τίποτα. Και οι υπόλοιποι δεν καταλαβαίνανε και τι ακριβώς κάνετε. Καλά, πέρα από αυτό. Αλλά εντάξει, και cyber security εταιρείες, παιδί, που ξέρουν, είναι πάνω σε αυτό, ήταν λίγο διστακτικές, εκτός από την 12sec, που ήταν η πρώτη που μας χορήγησε. Και
σαν business decision δεν μπορώ να σου πω ότι ήταν σωστό. Δηλαδή δεν μπορώ να το δικαιολογήσω ότι ναι, γιατί έβγαλε αυτό. Ήταν απλά επειδή ήθελε να βοηθήσει, ξέρεις, ένα νέο community πάνω σε αυτό το χώρο. Εκεί λοιπόν πρέπει να γίνει εταιρεία. Κάπου εκεί έχω βρει και τον James, έναν από τους co-founders μου, μέσα από την πλατφόρμα. Ο James ουσιαστικά εντάξει, έπαιζε, εννοείται, τα έχει τελειώσει όλα μέσα, αλλά τον έβλεπα συνέχιζε, μίλαγε με κόσμο, τους βοήθαγε, ήταν active, μέχρι που κάποια στιγμή χάκαρε κάτι που δεν έπρεπε να χακάρει και που είναι και το point, after all. Ναι, σωστό. Και μου έστειλε κατευθείαν ότι κοίταξε, αυτό δεν μου φαίνεται να είναι μέρος του challenge, κάτι συμβαίνει. Του λέω όντως, και από εκεί γνωριστήκαμε, πιάσαμε την κουβέντα. Και μετά από λίγες μέρες του πρότεινα, του λέω κοίταξε, εγώ πρέπει να το κάνω εταιρεία, γιατί πρέπει να αρχίσουμε να δεχόμαστε χορηγίες, δεν βγαίνει έτσι το μοντέλο. Θέλεις να μπεις κι εσύ? Εννοείται, μου λέει, χαρά μου, αρέσει πολύ το project κτλ. Μπήκε ο James, έβαλε και το σπίτι του σαν έδρα της εταιρείας στην Αγγλία, και λίγο μετά μπήκε και ο Άρης, ο Ζικόπουλος, με τον οποίο ξέρεις, ήμασταν φίλοι μέσω εταιρικών events. Είναι τα άτομα που βλέπεις, πας σε ένα συνέδριο και βαριέσαι πολύ και βλέπεις, ξέρω εγώ, αυτόν και λες «Οπ, είσαι και εσύ εδώ, εντάξει». Ναι. Και αλλάζει όλο το... Οπότε τον Άρη τον είχα συναντήσει σε ένα συνέδριο όπως πάντα και του είπα κοίτα, έχω ξεκινήσει αυτό και το έκανα εταιρεία, έχω τον James από την Αγγλία για αυτά. Ο Άρης εντωμεταξύ ήταν, ενώ ο James είναι τέρμα τεχνικός, ο Άρης είναι από την άλλη πλευρά, έχει cyber security background, γιατί δούλευε πάρα πολλά χρόνια σαν distributor πάνω στο cyber security, και commercial μυαλό. Οπότε, ξέρεις, ήταν ιδανικό να έχεις αυτά τα δύο άκρα. Οπότε του είπα τι φτιάχνω, να δω πώς το βλέπει, και μου έδειξε κατευθείαν ενδιαφέρον. Μου λέει, μ' αρέσει, μου λέει, θέλω και εγώ, μου λέει, να βοηθήσω μέσα σε αυτό. Οπότε έτσι φτιάχτηκε η ομάδα ουσιαστικά. Οι τρεις co-founders. Σωστά. Είστε ακόμα μαζί στην εταιρεία? Ναι, βέβαια. Σούπερ. Και οπότε βρήκες χορηγό μια εταιρεία στο cyber security. Αυτός ήταν ο πρώτος sponsor που συνέχισε ανέλαβε κάπως τα κόστη. Ναι, εντάξει, μέχρι να μπει αυτή η εταιρεία τα κόστη είχαν ανέβει τόσο πολύ παραπάνω που δεν είχε κανένα νόημα σχεδόν. Ουσιαστικά, κοίταξε, η συνολική επένδυση για να φτιαχτεί το Hack the Box ήταν 2.000 ευρώ. Μέσα στους μήνες, αυτά που βγάλαμε, αυτά που φάγαμε κτλ. Το sponsorship κομμάτι δεν θα δούλευε ποτέ. Εκτός αν έφτανε σε ένα σημείο να μπορείς να πάρεις πάρα πολλά χρήματα από κάθε χορηγό, που είναι πολύ δύσκολο. Οπότε εκεί αποφασίσαμε όλοι μαζί πια ότι πρέπει να υπάρχει ένα άλλο μοντέλο ως προς το πώς θα κάνουμε monetize και πώς θα βγάζουμε τα έξοδά μας. Είχαμε το community απ' την άλλη, το οποίο έλεγε ότι εγώ θέλω premium, θέλω να πληρώνω και να έχω καλύτερο service. Γιατί μου το στερείς, ας πούμε. Οπότε πάνω από το community φτιάχτηκε το προϊόν που ήταν το premium service. Στην αρχή ήταν απλά καλύτερη ταχύτητα, καλύτερη ποιότητα του content. Ήταν λιγότερα άτομα. Οπότε είχαν μαζευτεί τόσοι πολλοί μέσα στο community, ναι, που κάποιοι από αυτούς που ήταν ενδεχομένως πιο skilled ή είχαν τη διάθεση να επενδύσουν περισσότερο και να πληρώσουν μάλλον και κάτι, ζητάγαν περισσότερο service. Ναι, και περισσότερο service quality τότε. Γιατί φαντάζομαι ότι είχαμε φτάσει, ξέρω εγώ, να είναι 5.000 άτομα μέσα και είχαμε 20 κουτιά που χακάρανε όλοι αυτοί μαζί. Οπότε γινόταν πανικός. Και αυτό που είπαμε, ότι εγώ θέλω να πληρώνω και να έχω το less crowded environment, ας πούμε. Οπότε και το κάναμε. Το ονομάσαμε VIP subscription. Αυτό πήγε τρομερά καλά. Απίστευτα καλά. Δηλαδή, με το που το κάναμε launch την πρώτη μέρα,
Εμείς είχαμε υπολογίσει server slots. Ουσιαστικά για να μην γίνει πολύ crowded, εμείς λέμε ότι κάνουμε limit μέχρι 50 χρήστες, ας πούμε. Οπότε λέμε ας πάρουμε έναν server, να πουλήσουμε 50 VIP subscriptions και μετά βλέπουμε τις ανάγκες μας. Ο πρώτος server έφυγε μέσα στην πρώτη μέρα από την ανακοίνωση. Δηλαδή το ανακοινώσαμε και μέχρι το απόγευμα είχαν καταληφθεί όλες τις θέσεις, οπότε τη δεύτερη μέρα αγοράσαμε κι άλλο server και αυτό πήγε, μετά μας είχε πιάσει ένας φόβος ότι αν όλοι αυτοί κανσελάρουν τον άλλο μήνα, εμείς θα έχουμε μείνει με τόσο resource που θα το πληρώνουμε και δεν θα έχουμε να το... Αλλά πέρασε ο μήνας, είδαμε ότι τα cancellations ήταν πάρα πολύ λίγα. Και μετά αυτό πήρε το δρόμο του. Αυτό ουσιαστικά μας πήγε μέχρι τέλη του 2018 με κερδοφορία. Όχι ότι βγάζαμε μόνο το κόστος, είχαμε και κερδοφορία. Ωραία. Και είσαι full time εκεί. Όχι, ήμασταν part time. Part time ακόμα. Ναι, δουλεύαμε όλοι. Εγώ ήμουν ακόμα στην ναυτιλιακή που σου είπα. Ο Άρης ήταν στην IT Way και ο James ήταν σε μια εταιρεία που λέγεται Holiday Extras στο Folkestone. Αυτοί κάτι κάνουμε τουριστικά, δεν ξέρω ακριβώς. Αλλά μεγάλη εταιρεία εκεί. Super. Οπότε δουλεύαμε απογεύματα πρακτικά. Ποια είναι η στιγμή που όλη αυτή η προσπάθεια γυρίζει σε full time, είμαστε fully focused σε αυτό, αποφασισμένοι ότι this is it? Αυτό έγινε κάποια στιγμή ουσιαστικά αρχές του 19. Αλλά πώς έγινε? Εμείς, να σε πάω λίγο πιο πίσω, πριν από εκεί, είχαμε πάρει ήδη 2 offers για εξαγορά. Γιατί υπήρχε potential, το βλέπανε κάποιοι μεγαλύτεροι από εμάς. Σου λέει, ας τους πάρουμε τώρα που είναι μικροί. Η τελευταία φτάσαμε στο σημείο ότι πήραμε ένα ποσό, υπογράψτε και ξεκινάμε. Παράλληλα τώρα έχει έρθει και η Marathon με ένα τελείως διαφορετικό offer, ότι εγώ θέλω ένα μικρό κομμάτι, δεν θα σου δώσω ούτε €1 στο χέρι, θα τα βάλω μέσα στην εταιρεία, αλλά θα σου δώσω την ευκαιρία να τη μεγαλώσεις όπως εσύ θες. Προχωρήσαμε με τη Marathon, εννοείται, έτσι, αυτό είναι γνωστό. Και η Marathon φυσικά μας είπε, ο Τζιραλής συγκεκριμένα, ότι κοίταξε να δεις, εγώ θα σε βάλω να υπογράψεις ότι θα παραιτηθείς από την πρωινή σου δουλειά και ότι θα δουλεύεις full time εδώ, αλλιώς δεν προχωράμε. Και απόλυτο δίκιο είχε φυσικά. Θα έπρεπε να είχαμε φύγει πιο νωρίς από τις δουλειές μας. Αλλά given ότι ήμασταν άτομα μεγάλης ηλικίας, είχαμε παιδιά και δεν είναι εύκολο να πεις παρατάω μια καλή, σίγουρη δουλειά για να πάω να κάνω το hack the box. Πώς το λες αυτό, ξέρω, στη γυναίκα σου? Ο Τζιραλής ουσιαστικά μας έδωσε τη σιγουριά να το κάνουμε. Γιατί πια υπήρχε ένα κεφάλαιο μες στην εταιρεία μεγάλο, δεν κυνηγούσαμε μήνα με το μήνα αν θα βγούμε δεν θα βγούμε. Φύγαμε όλοι από τις δουλειές μας. Ξεκινήσαμε αρχές του 19 ουσιαστικά. Φτιάξαμε και το πρώτο μας γραφείο στο ελληνικό. Βάλαμε κατευθείαν άτομα μέσα από το community να δουλέψουν. Αυτό ήταν ένα μεγάλο, τεράστιο συν. Και είναι ακόμα, φαντάζομαι. Ναι. Τρελό sourcing. Στιγμή, ναι, έχεις 500,000 άτομα που ξέρεις πόσο καλή είναι, γιατί το βλέπεις μέσα από την πλατφόρμα. Ακριβώς. Και μπορείς να προσπαθήσεις να πάρεις τους καλύτερους. Οπότε, day one πρακτικά αυτό που κάναμε, επειδή είχαμε 5-6 άτομα που ήταν πολύ κοντά μας, ακόμα και όταν το τρέχαμε part-time, αυτό που κάναμε είναι ότι τους είπαμε όσα παίρνεις τη δουλειά που είσαι, σου δίνω τα ίδια για να έρθεις να δουλέψεις για μας. Και ήρθανε. Έλληνες ή ξένοι? Όχι, ξένοι. Και ήρθαν στην Ελλάδα? Όχι, δουλεύουν από... remotely. Ένας από τους πρώτους ήταν ο Άλεξ από τον Καναδά. Κάποιοι από Αγγλία. Από Ελλάδα είχαμε. Δεν πρέπει να είχαμε κανέναν από Ελλάδα, ναι.
Λογικό, γιατί ήταν και μικρό community. Ήταν πολύ μικρό. Στην Ελλάδα είναι πιο δύσκολο να κάνεις και ένα transition, να φύγεις από τη δουλειά σου να πας σε μια άλλη. Στο εξωτερικό το κάνουν, ξέρεις, πάω εκεί, άμα δεν μου αρέσει θα πάω αλλού. Εδώ δεν είναι τόσο απλό να πεις φεύγω από τη δουλειά μου, δεν ξέρεις αν θα βρεις μετά. Πήραμε βέβαια κάποια άτομα και από Ελλάδα, κάποια μας πρότεινε η Marathon, κάποια από αγγελίες που βγάλαμε. Στην αρχή δυσκολευόμασταν πάρα πολύ να φέρουμε άτομα, γιατί δεν μας ξέρανε. Κάναμε τα interviews στα Starbucks, στο παλιό Φάληρο, γιατί δεν είχαμε γραφεία. Τα γραφεία τα φτιάχναμε. Βρήκαμε ένα παλιό γκαράζ βασικά, αυτό είναι τα γραφεία. Δεν ξέρω, έχεις έρθει στα γραφεία μας? Όχι. Είναι ένα γκαράζ. Ήταν φανοποιείο και το φτιάξαμε μέσα, το κάναμε repurpose και είναι ένας πολύ ωραίος μοντέρνος χώρος πλέον. Αλλά τότε ήταν ένα γκαράζ με μάστορες που βάφανε, σκάβανε, δεν μπορούσε να κάνεις interview εκεί μέσα. Οπότε τα κάναμε στα Starbucks. Όπως καταλαβαίνεις, δεν εμπνέεις και μεγάλη σιγουριά στον άλλον να του λες έλα στα Starbucks να πιούμε ένα καφέ. Έχω πέσει σε σκάμ, λέει εδώ. Κανονικά. Μου παγάγουν. Ναι, εντάξει, το hiring όσο πήγαινε γινόταν και πιο εύκολο όσο μεγαλώναμε. Λογικό. Τώρα είναι, δηλαδή πέρα από το κομμάτι του community, η εξωτερική τώρα είναι πολύ πιο εύκολο, γιατί έχει βγει και, πιστεύω τουλάχιστον, ότι έχει βγει στην αγορά η φήμη ότι περνάνε καλά τα παιδιά που δουλεύουν σε εμάς. Οπότε μας έρχονται αρκετοί. Αυτό το λύσαμε. Νομίζω ότι το reputation πλέον είναι σε παγκόσμιο επίπεδο από τους top, οπότε και θέλω να συζητήσουμε λίγο τι έχει αλλάξει και πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή το Hack the Box. Αλλά και λίγο πριν πάμε σε αυτό, θα ήθελα λίγο να μας πεις τι ήταν αυτό που έβλεπαν οι άνθρωποι που επέλεξαν να σε υποστηρίξουν στα πρώτα βήματα, η Marathon ή οι προτάσεις εξαγοράς που δέχτηκες σε τόσο early stage. Ποιο ήταν το potential που έβλεπαν? Γιατί ήταν ένα community από hackers οι οποίοι έμπαιναν μέσα και δεχόντουσαν challenges, αν έχω καταλάβει καλά, να χακάρουν κάποια συστήματα και να προκαλέσουν ένα στον άλλον και έτσι αναπτύσσαν κάπως τα skills τους και ανταλλάζανε και λίγο κάποιες γνώσεις και κάποιες καινούργιες εμπειρίες ή πράγματα που καταλάβαιναν. Ουσιαστικά το Hack the Box είναι σαν training on steroids. Δεν είναι το traditional training που θα δεις. Είναι πολύ πιο effective. Το γεγονός ότι σε κάνει λόγω του gamification, ότι σε κάνει να περάσεις χρόνο διασκεδάζοντας παράλληλα, το κάνει τρομερά effective. Συν το ότι είναι αρκετά δύσκολο να καταφέρεις κάτι, οπότε έχεις και το excitement μόλις θα καταφέρεις που είναι τεράστιο και αυτό σου δίνει δύναμη να συνεχίσει, να γίνεις καλύτερος. Οπότε τι ήταν αυτό για ποιο λόγο σου έκαναν προτάσεις? Θέλαν να πάρουν τους... Αυτοί βλέπανε αυτό που δεν βλέπαμε εμείς τότε, πόσο θα μεγαλώσει. Βλέπαν ότι είναι ένα τρομερά καλό addition στη δομή του training που έχουν και αυτό φάνηκε, γιατί βλέπεις ότι τώρα πια αρκετοί στο χώρο έχουν training και έχουν και τα labs. Εμείς είμαστε τα labs. Τότε εμείς ήμασταν οι πρώτοι που φτιάξαμε αυτή τη λογική, την ανοίξαμε στον κόσμο, γιατί πάντα υπήρχαν labs, αλλά ήταν λίγο πιο ελιτίστικα. Μέσω της εταιρείας σου να αγοράσει ένα enterprise πακέτο, εμείς το κάναμε accessible σε όλους. Και αυτό δούλεψε. Και αυτό είναι που είδανε και θέλουν να μας εξαγοράσουν και είδαμε ότι κάποιοι από αυτούς που θέλουν να μας εξαγοράσουν τώρα αναπτύξαν τα δικά τους. Βέβαια. Οι άλλοι αγοράζουν από εμάς όμως. Από τους δύο εξαγοραστές, ο ένας αποφάσισε να συνεργαστεί με εμάς και να αγοράζει απλά. Ο άλλος έφτιαξε δικά του. Βρήκαν μια ευκαιρία να βάλουν ένα plug and play lab. Το πάρουν και το βάλουν να δουλέψει from day one. Ναι, και είχε και traction. Είναι πολύ δύσκολο να κλέψεις το traction. Βέβαια. Άμα έχει πάρει ο άλλος φόρα μέχρι να κάνεις catch-up. Για να καταλάβουμε λίγο καλύτερα ποια είναι η εμπειρία ακριβώς και πώς είναι ένας άνθρωπος να είναι μέλος του δικού σας community. Ένας χρήστης πρέπει να έχει δωρεάν πρόσβαση στο σύστημά σας. Πρέπει βέβαια από ό,τι έχω πρέπει να χακάρει την πρόσβασή του. Δεν έχουμε ανοιχτό registration. Ουσιαστικά λέμε hack your way in.
Άλλη μονό. Ναι. Πώς αλλιώς το πρώτο selection. Ναι. Και μετά τι. Είναι ένα ωραίο φιλτράρισμα αυτό, Ακριβώς. γιατί πρώτα απ' όλα το να το κάνεις και να μην έχεις επαφή με το cyber security, θα το κάνεις. Θα ψάξεις λίγο στο Google, θα διαβάσεις. 5-10 λεπτά θέλει research και θα το κάνεις. Εμείς αυτό που φιλτράρουμε με αυτό είναι ότι ο άλλος έχει αποφασίσει ότι θέλει να επενδύσει λίγο χρόνο πάνω σε αυτό. Και μας το αποδεικνύει με το hack your way in που λέμε. Οπότε μετά είναι πιο healthy το community, γιατί ξεσκαρτάρεις όλους αυτούς τους οποίους θα δημιουργούσαν πρόβλημα μπαίνοντας μέσα. Και χρειάζεται να έχει κάποιος γνώσεις πέρα από αυτό το βασικό που μπορείς να το βρεις. Είναι θέμα drive. Πρέπει να έχει κάποιος γνώσεις, θέλετε να μπαίνει για να τις αναπτύξει from scratch. Ποιο είναι το typical προφίλ? Κοίταξε, επιμονή πρέπει να έχει και αυτό καλλιεργούμε κιόλας. Και είναι και ένα από τα σημαντικότερα χαρακτηριστικά ενός hacker, ότι επιμένω μέχρι να νικήσω. Ξέρει δεν ξέρει, έχει άπλετο χρόνο, δεν υπάρχει κάποιο challenge μέσα στο Hack the Box που πρέπει να το λύσει μέσα σε 3 ώρες, αλλιώς τελείωσε. Μπορεί να σου πάρει 1 μήνα, μπορεί να σου πάρει 1 χρόνο, αλλά κάποια στιγμή, αν έχεις επιμονή και θέληση, θα το καταφέρεις. Ποια είναι τα προϊόντα αυτή τη στιγμή που έχετε προς το κοινό, προς τους υποψήφιους ή current hackers? Τι μπορούν να κάνουν στην πλατφόρμα? Υπάρχουν αυτά που λέμε machines, που είναι ουσιαστικά κλασικά virtual machines με διάφορα λειτουργικά συστήματα και διαφορετικά software να τρέχουν πάνω, που σε όλα υπάρχει κάποιος τρόπος ή περισσότεροι να τα χακάρεις. Χακάροντάς τα, πάντα παίρνεις ένα αρχείο που έχει μέσα που αποδεικνύει ότι τα κατάφερες, οπότε ποστάρεις αυτό το αρχείο σε ένα input και παίρνεις τους πόντους, ας πούμε. Αυτό είναι το κύριο κομμάτι του Hack the Box, έτσι ξεκινήσαμε με αυτά τα machines. Και υπάρχει και, φαντάζομαι, λίστα με scores και ποιος είναι πρώτος. Ναι, έχουμε scoreboards άπειρα. Scoreboards, έχουμε achievements. Δουλεύουμε πολύ πάνω στο gamification κομμάτι γενικά. Μετά υπάρχουν τα challenges, που είναι πιο focus σε μια συγκεκριμένη τεχνική. Δηλαδή δεν είναι ένας full server με όλες τις υπηρεσίες και τα λοιπά. Μπορεί να είναι ένα web service που δεν ξέρω, έχει ένα SQL injection πάνω. Τώρα αυτό ανάθεμα και αν θα το καταλάβουν οι περισσότεροι, αλλά εν πάση περιπτώσει. Κάτι μικρό, ας πούμε. Τα challenges είναι κάτι μικρό, γρήγορο και focused πάνω σε μια πολύ συγκεκριμένη τεχνική. Ενώ τα machines είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα. Και μετά έχουμε κάποια πιο advanced πακέτα που τα λέμε Pro Labs, τα οποία αντί να κάνει simulate ένα αυτόνομο μηχάνημα, ένα PC, κάνει simulate ένα εταιρικό δίκτυο. Οπότε έχεις τους servers τους εταιρικούς, τους mail servers, το website, τα διαφορετικά υποδίκτυα μέσα στην εταιρεία. Και αυτό είναι ότι πιο κοντά μπορείς να βρεις πια σε enterprise level pen testing. Και η συμμετοχή είναι δωρεάν. Αν εξαιρέσεις κάποιος τα VIP, τα premium... Ένα μικρό κομμάτι των machines και των challenges είναι δωρεάν. Και το VIP αυτό που δίνει πρόσβαση είναι σε όλα τα machines και όλα τα challenges. Και μετά για τα Pro Labs που ανέφερα είναι διαφορετικό πακέτο. Πέρα από τους individuals που έχετε ως members, έχετε νομίζω και εταιρικούς πελάτες. Ουσιαστικά έχουμε ένα κομμάτι που είναι individuals, μετά έχουμε τα εταιρικά προϊόντα που βασίζονται πάνω σε αυτά των individuals με διάφορα tweaks για να απευθύνονται σε ένα μεγάλο enterprise. Και έχουμε και αρκετά πανεπιστήμια. Το δικό σας Academy πώς ξεκίνησε πρόσφατα? Σωστά. Το Academy είναι η προσπάθειά μας να βάλουμε και κάποια κομμάτια παραδοσιακού training στη λογική του Hack the Box. Οπότε φεύγουμε από το approach του αυτό είναι βγάλε άκρη και πάμε σε ένα approach που έλα να σου δείξω
να γίνεις αρκετά καλός για να πας μετά στο Hack the Box. Ή φεύγοντας από το Hack the Box, να έρθεις στο Academy να μάθεις για μια πολύ συγκεκριμένη τεχνική που δεν θα τη βρεις εύκολα, ξέρεις, να τη μάθεις κάπου έξω. Οπότε έχουμε από τη μία το Academy που είναι το Guided Training και το Hack the Box που είναι το Exploratory κομμάτι. Δίνεται και κάποιο είδος certificates στους φοιτητές? Έχουμε ξεκινήσει με κάποια certificates στο Hack the Box μόνο στα Pro Labs που είναι το πιο advanced κομμάτι μας και το πλάνο είναι να αναπτύξουμε το Academy για να είναι, ας πούμε, το certification body του Hack the Box. Οι επιτυχίες που έχετε καταφέρει μέχρι στιγμής είναι πραγματικά εντυπωσιακές και νομίζω ότι αυτή τη στιγμή το Hack the Box βρίσκεται σε ένα επίπεδο που δεν το φανταζόσασταν όταν ξεκινούσατε. Με τίποτα. Θα ήθελες να μας πεις λιγάκι πού βρίσκεστε σήμερα? Έχετε κλείσει ή κλείνετε αυτή τη στιγμή ένα πολύ μεγάλο round χρηματοδότησης? Νομίζω ότι είστε η μεγαλύτερη κοινότητα στον κόσμο από hackers. Πες μας λίγο κάποια νούμερα που θα μας βοηθήσουν να καταλάβουμε λίγο το βεληνικές της επιτυχίας. Αυτή τη στιγμή έχουμε πάνω από 500.000 χρήστες στην πλατφόρμα. Εννοείται. Τρομερό. Δεν πίστευα ότι υπάρχουν τόσοι παγκοσμίως, αλλά αυτό φαίνεται ότι αντί να μικραίνει μεγαλώνει το volume των καινούριων χρηστών συνέχεια. Και συνεισφέρεται σε αυτό. Σίγουρα, πιστεύω ότι δημιουργούμε και καινούριους, ειδικά από το πανεπιστημιακό κομμάτι. Τώρα από impact στο enterprise έχουμε κλείσει πάρα πολύ καλούς πελάτες, given ότι είμαστε μια εταιρεία 3 ετών, όπως Big Four, αρκετούς από Fortune 500, κυβερνήσεις, αστυνομίες. Γενικά ήμασταν πολύ τυχεροί, να πω, ένα συνδυασμός τύχης και καλού προϊόντος, αλλά καταφέραμε και κλείσαμε πάρα πολύ καλές δουλειές, πολύ νωρίς και με σχετικά μικρό effort, γιατί ουσιαστικά το community λειτουργήσε σαν ένα εργαλείο που έκανε generate το lead. Σωστά, βέβαια. Οπότε... Και αυτοί έρχονται και αγοράζουν subscriptions για να βάζουν μέσα τους δικούς τους enterprise subscriptions, αλλά ναι. Και ουσιαστικά... βάζουν το IT security τους μέσα για τους ανθρώπους τους για να τους εκπαιδεύουν και να τους κάνουν καλύτερους. Σωστά. Και τώρα με το Academy θα έχουν την ευκαιρία να βάζουν όλο το IT και ίσως και τους developers σιγά σιγά. Πόσα άτομα είστε στην εταιρεία αυτή τη στιγμή? Είμαστε πάνω από 70. Πάνω από 70. Οπότε, ποια είναι τα επόμενα milestones και ποια είναι και τα bets που παίρνουν οι χρηματοδότες σας, οι επενδυτές σας? Κοίταξε, το επόμενο μεγάλο milestone είναι το enterprise bet ουσιαστικά. Έχουμε, όπως είπα, αρκετούς πελάτες στο enterprise χώρο, αλλά ο σκοπός είναι να γίνει mature αρκετά αυτό και να δημιουργηθεί αυτός ο complex μηχανισμός πωλήσεων που χρειάζεται, που συμπεριλαμβάνει και το marketing φυσικά, για να μπορέσεις να κάνεις expand τους πιθανούς customers που μπορείς να έχεις. Δηλαδή να μην στηριζόμαστε μόνο στο inbound. Ναι. Η πανδημία σας έχει βοηθήσει, φαντάζομαι πρέπει κάποια στιγμή να επηρεάσει αρκετά το χώρο του security, πηγαίνοντας όλοι σε digital περιβάλλον. Πολλοί θα κατάλαβαν ότι δεν είναι και πολύ ασφαλής. Θυμάμαι και ότι στις αρχές και το Zoom είχε τρομερά προβλήματα με την ασφαλεία του. Οπότε φαντάζομαι ότι σας έχει ευνοήσει όλο αυτό. Δεν μπορώ να πω ότι μας έκανε κάποιο τρελό growth. Σίγουρα LMS, πλατφόρμες και τέτοια θα είχαν πολύ μεγαλύτερη διαφορά. Εμείς αυτό που είδαμε είναι ότι σίγουρα όταν ξεκίνησε η πανδημία πήραμε το growth που θα παίρναμε 6 μήνες μετά, αυτόματα, και μετά είχαμε ένα πιο χαμηλό growth μέχρι να φτάσουμε σε εκείνο το σημείο. Δηλαδή, αντί να πηγαίνουμε με μια ευθεία γραμμή προς τα πάνω, κάναμε ένα bump και συνεχίσαμε. Εσείς προσωπικά σαν εταιρεία είστε αυτή τη στιγμή, πώς κάνατε response? Φαντάζομαι ότι ήσασταν ήδη
μία ομάδα. Εμείς ήμασταν remote, έτσι κι αλλιώς. Remote, Ναι. Το γραφείο ήταν απλά έτσι όπως το είχαμε φτιάξει και ακόμα είναι δηλαδή. Είναι σαν ένα co-working που απλά πας με το λάπτοπ σου, το κουμπώνεις σε μια οθόνη και δουλεύεις. Όλες οι ομάδες, ακόμα και ανά-function, πολλές φορές είναι distributed. Δηλαδή, έχουμε software engineers στην Ελλάδα και ο head of software engineering είναι στον Καναδά. Ναι. Οπότε πάντα έπρεπε να επικοινωνούν μέσω digital μέσων. Δεν υπήρχε αυτό το πάμε στο meeting room να συζητήσουμε. Ήταν έλα να κάνουμε ένα Google Hangouts να συζητήσουμε. Πώς φαντάζεσαι την εταιρεία σε 5 χρόνια? Ποιο είναι το όραμά σου? Κοίταξε, αυτό που θέλω να καταφέρω είναι ουσιαστικά να κάνω redefine τελείως το cyber security training. Θέλω να δώσω πάρα πολύ focus στο mindset, στο hacking mindset που τείνει να φεύγει σιγά σιγά, και θέλω να φτάσει το brand να είναι αναγνωρίσιμο όχι μόνο μεταξύ cyber security professionals, αλλά στον εταιρικό κόσμο σαν σύνολο, στο HR, να μπορεί ένα παιδί που έχει ένα certificate από το Hack the Box να το δείξει σε έναν recruiter και να του πει, φίλε, έλα, αυτός είναι ο στόχος. Και σίγουρα είναι διπλός στόχος, έχω κι άλλο ένα κομμάτι που είναι πιο πολύ προσωπικό vision. Θέλω να εντάξω κάπως το hacking στην κατηγορία των e-sports. Ναι, αυτό το competitive δηλαδή κομμάτι έχει potential, δεν το ξέρει πολλοί κόσμος, είναι λογικό. Εγώ έχω βρεθεί σε πάρα πολλούς διαγωνισμούς. CTFs τα λένε τους διαγωνισμούς αυτούς, και γίνεται μάλιστα και ένας πανευρωπαϊκός, το European Cyber Security Challenge. Πού είχε γίνει τελευταία φορά, νομίζω έχει γίνει η Ρωμανία. Αλλάζει χώρα κάθε χρόνο. Φέτος δεν έγινε λόγω του COVID. Να το πάρουμε καταρχάς, να το φέρουμε στην Ελλάδα. Έχουν κάποιο πλάνο. Εδώ το διαχειρίζεται το Πανεπιστήμιο Πειραιά, ο Χρήστος ο Ξενάκης. Και κάποια στιγμή θα το φέρουν και Ελλάδα. Καλά, τώρα ας τελειώσει η πανδημία πρώτα και θα δούμε. Θέλουμε αυτό το international inspiration και αυτό τις φιλοδοξίες να έχουμε διεθνή πράγματα και διεθνείς events στην Ελλάδα. Βοηθάει και αυτό. Νομίζω ότι δεν το έχουμε πάρα πολύ ανεπτυγμένο. Εντάξει, κοίταξε, στο cyber security γενικά είμαστε δυνατοί, θα έλεγα. Καταρχήν έχουμε τον Ενίζα εδώ. Σωστά. Πώς έχει προκύψει αυτό? Δεν ξέρω. Κάτι θα είδανε, τι να σου πω, δεν ξέρω πραγματικά. Αλλά ασχολείται ο κόσμος. Έχουμε γενικά, κοίταξε, οι Έλληνες λόγω των δυσκολιών που έχουμε γενικά μεγαλώνοντας, δεν σου λέω τίποτα σοβαρό, ότι πας σε μια δημόσια υπηρεσία για να κάνεις τη δουλειά σου πρέπει να χακάρεις το σύστημα. Καταλαβες, πρέπει να κάπως να ξέρεις ότι ο άλλος προσπαθεί να σε μπλοκάρει. Σου λείπει αυτό το χαρτί, σου λείπει το άλλο χαρτί. Οπότε πρέπει πάντα να αναπτύξεις τη λογική του hacking mindset για να κάνεις τη δουλειά σου. Σωστά. Στο πανεπιστήμιο, πώς θα ελιχθείς για να βρεις τον καθηγητή, που όλα είναι λίγο πιο δύσκολα. Οπότε εσύ πρακτικά εκπαιδεύεσαι χωρίς να το παίρνεις είδηση εν δυνάμει hacker. Οπότε είναι πολύ πιο εύκολο μετά να μπεις σε αυτό το χώρο. Ποιος είναι ο χώρος με το περισσότερο hacking the system attitude? Ο στρατός. Στο στρατό από την day one μέχρι την τελευταία μέρα you try to hack the system. Ναι. Πρέπει να γλιτώσεις. Ο σκοπός είναι να λουφάρεις. Πώς θα λουφάρω λίγο παραπάνω. Πώς θα γλιτώσεις από αυτό που σου έχει. Πώς θα γλιτώσω καμιά σκοπιά, βέβαια. Έχεις δίκιο. Και είναι mandatory. Όλοι περνάνε από εκεί. Και όλοι μένουν σε αυτό το mode. I need to hack the system. Ναι, αυτό μας χαρακτηρίζει, νομίζω. Πιστεύεις ότι η Ελλάδα είναι μπροστά σε μια ανάπτυξη μεγαλύτερη? Πιστεύεις ότι το remote work, οι digital nomads, οι επενδύσεις που γίνονται στο χώρο τώρα τελευταία, τα κατορθώματα όπως και ακούμε
Series A και Series B rounds πλέον, και εσείς μέσα σε αυτά, που είναι σε νούμερα τα οποία είναι πρωτόγνωρα για την Ελλάδα και δείχνουν ένα momentum. Βλέπεις εσύ αυτό το momentum για τη χώρα? Σίγουρα φαίνεται ότι γίνεται δουλειά. Τώρα γίνανε και κάποια νέα initiatives. Νομίζω ένας κατάλογος με τη startup, με κάποια additional incentives που είναι κρατικό. Έχουμε funds που είναι όρημα πια. Μικρά για τα international δεδομένα, αλλά όρημα. Η Marathon, ας πούμε, ξεκίνησε τώρα το δεύτερο fund της. Σωστά. Αυτό σημαίνει ότι οριμάζει όλη η κοινότητα. Σίγουρα έχει πολύ δρόμο για να γίνει αρκετά mature. Αλλά υπάρχει τεράστιο potential, γιατί υπάρχουν πολύ δυνατά μυαλά στην Ελλάδα. Τα περισσότερα φεύγουν βέβαια έξω. Αυτά που μένουν μπορούν να κάνουν θαύματα. Και όσο αρχίσει και αναπτύσσεται αυτό, πιστεύω, και βλέπουμε όλοι ότι μπορείς να κάνεις πράγματα εδώ στη χώρα σου, θα θες να φύγεις έξω. Ο μόνος λόγος που φεύγεις έξω είναι ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα limitation, ότι μπορεί αυτό που το όνειρό σου να μπορείς να το κάνεις πραγματικότητα εδώ. Και αυτό πατάει παντού. Μπορεί να μην υπάρχουν αρκετά μεγάλες εταιρείες για να το κάνεις. Μπορεί να μην υπάρχει αυτή η θέση καν. Το stability, το quality of life επίσης, πολλά παίζουν. Σίγουρα, όλα αυτά. Το αν θα πας να κάνεις τη δουλειά σου τελικά ή αν θα κάνεις λίγο απ' όλα επειδή υπάρχει shortage στο προσωπικό. Αλλά αυτά φτιάχνουν σιγά σιγά. Και βλέποντας το χώρο των startups, τώρα οι συνθήκες εργασίας είναι πάρα πολύ καλές. Μακάρι να υπήρχε μια startup όταν ξεκίνησα την καριέρα μου. Βέβαια, εντάξει, εγώ ήμουν αρκετά τυχερός, γιατί εκεί που πέρασα το μεγαλύτερο κομμάτι της καριέρας μου ήταν τρομερά καλές οι συνθήκες, αλλά ακούγοντας από τους γύρω μου και βλέποντας τι γίνεται γενικά, μερικές φορές τα πράγματα είναι ζόρικα. Δέχεστε αιτήσεις από Έλληνες του εξωτερικού ή έχετε δεχτεί αιτήσεις από ξένο ταλέντο το οποίο θέλει να έρθει στην Ελλάδα? Είναι ένα trend το οποίο βλέπετε? Το reverse brain drain είναι σίγουρα κάτι το οποίο το high-tech growth είναι από τα μεγαλύτερα benefits. Εσείς βλέπετε κάτι τέτοιο? Κοίταξε, τώρα με το remote work βλέπω ότι ήρθαν και πάρα πολλοί που συνεχίζουν να δουλεύουν έξω, και γιατί τώρα μπορείς να δουλεύεις με τις συνθήκες του έξω, αλλά να υποφελείσαι από τον καιρό της Ελλάδας, από όλα τα καλά που έχει αυτή η χώρα. Σε εμάς προσωπικά έχει έρθει ένα άτομο από Αμερική. Έλληνας, ήταν στην Αμερική πάρα πολλά χρόνια. Product owner είναι στην εταιρεία μας ο Μάκης, και μετακόμισε, ήρθε Ελλάδα, λέει θα δουλέψω για εσάς. Super. Αυτό θα γίνει πολύ έντονα τα επόμενα χρόνια, πιστεύουμε. Ναι, τώρα βγάλαν κάποια τρομερά incentives γι' αυτό. Ακριβώς. Οπότε σίγουρα θα γίνει. Έχεις κάποια tax relief. Ναι. Είναι το πλαίσιο πάντως πιο ενθαρρυντικό στο να κοιτάξεις τους Έλληνες employers. Σίγουρα. Και το περιβάλλον αρκετά πιο booming πλέον. Κοίταξε, νομίζω ότι σίγουρα ένας λόγος που φεύγει ο κόσμος έξω είναι το οικονομικό. Γιατί έχουμε συνδυάσει το μισθό με το value σαν άνθρωποι, ότι παίρνω τόσα. Στην Αγγλία θα πάρω 3.000 το μήνα. Εδώ θα πάρω 1,5. Οπότε πάω στην Αγγλία. Αν τα ζυγίσεις όλα αυτά, αν δεις ότι στην Αγγλία θα πάρεις 3, αλλά θα δώσεις 1,5 για νίκη. Και θα είσαι με τη βροχή και με τον καιρό αυτόν τον αγγλικό, εν πάση περιπτώσει. Δεν έχει τόσο μεγάλη διαφορά. Sure. Φυσικά. Και νομίζω ότι τα επόμενα χρόνια θα είναι για τους high-tech entrepreneurs στην Ελλάδα, με πολύ περισσότερες ευκαιρίες για ανάπτυξη. Σίγουρα. Και σίγουρα συνεισφέρετε και εσείς σε αυτό, στη δημιουργία του momentum. Το cyber security είναι κάτι πραγματικά σημαντικό. Πλέον ναι. Και είναι και μεγάλη απειλή που υπάρχει για κυβερνήσεις, για θεσμούς, για οργανισμούς. Σίγουρα. Θα ήθελες να μοιραστείς μαζί μας λίγο τη σκέψη σου γι' αυτό? Για ποιο λόγο έχουμε φτάσει να είναι τόσο σημαντικό? Ποια είναι η απειλή ακριβώς? Και ποια είναι η δουλειά ποιο είναι το contribution ενός hacker? Γιατί ακούμε hacker και το πρώτο πράγμα που σκεφτόμαστε είναι κάποιον κρυμμένο σε ένα υπόγειο να κάνει κάτι πολύ κακό. Εντάξει, αυτό είναι τελείως λάθος προσδιορισμός.
ξεκινάω με το cyber security, γιατί είναι σημαντικό. Έχει να κάνει με το πόσο σημαντικά είναι τα δεδομένα που έχουμε προφανώς. Όσο πιο σημαντικά τα δεδομένα, τόσο πιο σημαντική και η ασφάλειά τους. Γι' αυτό λέω ότι άμα δεις, όταν ξεκίνησα, όπως σου είπα, 20 χρόνια πριν, ήταν κάτι αθώο. Τώρα δεν είναι, γιατί πλέον τα data που έχεις πρακτικά είναι η ζωή σου ολόκληρη. Έτσι, μέσα στο κινητό σου έχεις τα πάντα. Και business related. Και πέρα από αυτό, τώρα που ο φυσικός κόσμος μπλέκεται με τον ψηφιακό, το ένα μπορεί να κάνει impact το άλλο. Βλέπεις ότι έχεις έξυπνα ψυγεία, έξυπνα αυτοκίνητα, οπότε χακάροντας κακόβουλα κάποια συσκευή, μπορείς να έχεις φυσικό impact. Μπορείς να ρίξεις ένα air condition να δουλεύει στο παιδικό δωμάτιο στους 16 όλο το βράδυ. Ή μπορείς να κάνεις ένα αυτοκίνητο να φύγει μόνο του και να πάει να χτυπήσει κάπου. Και αυτό είναι πολύ πιο σοβαρό όσον αφορά τα industrial control systems, δηλαδή εργοστάσια ρεύματος, water filtering, όλα είναι πρακτικά connected. Οπότε το cyber security είναι αναγκαίο για να διασφαλίσει την ασφάλεια αυτού του συστήματος. Ακόμα και στα πιο physical κομμάτια της ζωής μας, αυτό δεν καταλαβαίνουμε. Ακόμα και με το νερό, την ποιότητα νερού που πίνουμε. Ακριβώς, όλα πια έχουν κάποιο κομμάτι digitized. Υπάρχει άνθρωπος που κακόβουλα θα προσπαθήσει να το κάνει αυτό. Υπάρχει και ένας άνθρωπος που θα προσπαθήσει να τον αποτρέψει. Και εμείς τους hacker, τη λέξη hacker την έχουμε συνδυάσει, την έχουμε συνδέσει αυτομάτως με αυτόν που είναι κακόβουλα εκεί να τον εγκληματία ουσιαστικά. Ακριβώς. Που είναι λάθος. Είναι τελείως λάθος κατά τη γνώμη μου. Βάλαν τον όρο ethical hacker. Αυτό ακούγεται πάρα πολύ, ethical hacker. Εγώ όταν μιλάω για hacker θεωρώ by default ότι υπάρχουν ethics. Αυτοί που το κάνουν ή για κερδοσκοπία ή για ζημιά είναι εγκληματίες απλά. Όπως όταν κλειδωθείς έξω από το σπίτι σου, θα ψάξεις να βρεις έναν ηθικό κλειδαρά. Όχι, θα ψάξεις να βρεις έναν κλειδαρά. Ο άλλος είναι απλά κλέφτης. Σωστά. Οπότε ουσιαστικά με το hacking πρώτον κάνεις simulate τι θα έκανε κάποιος εγκληματίας προσπαθώντας να μπει στο σύστημά σου. Οπότε βρίσκοντας τις αδυναμίες μπορείς να αποτρέψεις ένα future threat. Και επίσης γνωρίζοντας τον τρόπο που μπορείς να διεισδύσεις ένα σύστημα, είσαι πολύ πιο effective στο να το ασφαλίσεις. Γιατί μπορείς να μπεις λίγο στο μυαλό του επιτιθέμενου. Όπως η αστυνομία. Έτσι, είναι ένας, σωστά. You're policing your systems. Ναι, ακριβώς. Μια ερώτηση που σίγουρα πρέπει να σου έχουν κάνει πολύ και έρχεται αυθόρμητα στο μυαλό είναι, ξεκινήσατε το 17, 3 άτομα. Σωστά. Και μέσα σε 4 και κάτι χρόνια είστε 70 plus. Όλο αυτό το growth, πώς το διαχειρίστηκες, αν σου έφερε κάποια challenges και αν ένιωσες κάποιες στιγμές ότι όλο αυτό φεύγει πιο γρήγορα από ό,τι το περιμένεις. Κοίταξε, πρακτικά ξεκινήσαμε 3 άτομα το 19. Γιατί ήμασταν 3 άτομα από το 17 μέχρι το 19 που δουλεύαμε part-time, αλλά πρακτικά το 19 ξεκινήσαμε 3 άτομα, οπότε το growth ήταν πολύ πιο γρήγορο για να φτάσουμε σήμερα στα 70. Συνεχώς αλλάζει, επειδή κινείται με πάρα πολύ γρήγορους ρυθμούς, συνεχώς αλλάζει και το job description σου και τα ambition σου και το τι οφείλεις να κάνεις για να εξελιχθεί κι άλλο η εταιρεία, διότι αυτά που έκανες πέρσι δεν δουλεύουν φέτος. Και αν σκεφτείς δηλαδή και όταν ήμασταν 3 άτομα, τι έκανε ένας... Εγώ ήμουν ο CEO στην εταιρεία, στην εταιρεία των 3 ατόμων. Τι έκανα? Έγραφα κώδικα. Ο James και αυτός έγραφε κώδικα και ο Άρης που είναι commercial director έστελνε προσφορές.
όπως καταλαβαίνεις, αν κάναμε το ίδιο πράγμα και σήμερα, δεν θα είχαμε πάει και πολύ μακριά. Οπότε συνεχώς μαθαίνεις, αναπτύσσεσαι, διαβάζεις, προσπαθείς να εμπλουτίζεις συνέχεια τις γνώσεις σου πάνω και στο ρόλο, αλλά στο ρόλο σου πάνω στην εταιρεία, αλλά και στην εταιρεία συνολικά, πώς μπορεί να μεγαλώσει κι άλλο. Γιατί ακόμα και αυτό αλλάζει. Ο τρόπος που μεγαλώνεις από μια εταιρεία 3-10 ατόμων σε μια εταιρεία των 100 είναι τελείως διαφορετικό. Υπάρχουν και challenges όσον αφορά την πολυπλοκότητα πια των τμήματων της εταιρείας και πώς θα κάνεις scale. Και υπάρχουν και challenges πώς κάνεις scale και το customer base. Ακόμα και αυτό αλλάζει. Βέβαια. Ένιωσες κάποιες στιγμές ότι αυτό το growth είναι μεγαλύτερο από αυτό που περιμένατε ή μπορούσατε να διαχειριστείτε? Στις αρχές πιο πολύ, να σου πω την αλήθεια. Πάντα είχα μια άποψη ότι φτάσαμε το peak. Τώρα μιλάμε μέσα 19. Εδώ είμαστε, προχωράμε τώρα σιγά σιγά, αλλά πρακτικά αυτό είναι exponential. Αντί να φτάνεις και να λες εδώ είμαστε, καταλαβαίνεις ότι τώρα αρχίζουμε. Περνάει ο χρόνος, πάλι ξαναρχίζουμε και πάλι ξαναρχίζουμε και κάθε φορά είναι και λίγο πιο δύσκολο φυσικά. Ο δικός σου ρόλος μέσα σε αυτό το growth έχει αλλάξει? Γράφεις ακόμα κώδικα καταρχάς? Αποφάσισα από φέτος να σταματήσω να γράφω κώδικα. Είναι το resolution που λέμε για το χρόνο. Γιατί δεν κάνει scale αυτό το πράγμα φυσικά. Περνάω πάρα πολύ χρόνο γενικά με τον κόσμο, με το product. Πολύ product oriented, δηλαδή τι features θα είχαν νόημα να βάλουμε, τι impact θα έχει το κάθε τι που κάνουμε. Οπότε εντάξει, σίγουρα δεν γράφω κώδικα. Οι υποχρεώσεις μου είναι πολύ περισσότερες πλέον. Ακόμα και αν σκεφτείς από άποψη επενδυτών, δηλαδή, ότι κάποτε δεν είχες να μιλάς με κανέναν, τώρα μετά έχεις να μιλάς με έναν, τώρα έχεις να μιλάς με 4. 4 και ήθελα να μιλήσουμε λίγο για αυτό. Έχετε επενδυτές οι οποίοι στο χώρο σας είναι παγκοσμίως δυνατοί, παγκοσμίου κλάσης. Σωστά. Ουσιαστικά τώρα η τελευταία επένδυση έγινε από ένα cyber security focused fund, το οποίο είναι στην Αμερική, Paladin, και μαζί μπήκε και η Bright Eye και άλλο ένα αμερικάνικο που είναι η OUP. Okay. Και εννοείται έκανε join φυσικά και η Marathon συνέχισε. Πολύ δυνατά ονόματα στο χώρο του IT security. Είναι η Paladin, θεωρείται νούμερο 1. Εντάξει, δεν ξέρω αν είναι νούμερο 1. Είναι λίγο βαρύ να πεις νούμερο 1, αλλά είναι από τους leaders στο χώρο του cyber security. Amazing. Και νομίζω ότι είναι και η πιο σωστή στιγμή, γιατί όντως είναι ένα performance και ένα trajectory outlier. Στο τέλος κάθε συζήτησης ρωτάμε τους καλεσμένους μας τι είναι αυτό που πιστεύουν ότι κάνει έναν επιχειρηματία outlier. Έχεις κάποια tips? Κοιτάξτε, δεν μπορώ να πω ποια είναι η συνταγή, γιατί δεν έχω αρκετά παράδειγματα, ξέρω από μένα. Νομίζω ότι ο κυριότερος λόγος που τα καταφέραμε μέχρι εδώ είναι ότι δεν είχαμε στόχο ποτέ το χρήμα. Είχαμε στόχο να κάνουμε κάτι που να είναι ωραίο, challenging. Το χρήμα ουσιαστικά ήρθε σαν byproduct. Ήταν τελείως ξεχωριστό. Θεωρώ ότι αυτό βοήθησε πάρα πολύ. Σίγουρα πρέπει αυτό που κάνεις να το αγαπάς. Δεν χρειάζεται να το αγαπάς από πριν, γιατί πολλοί λένε κάνε αυτό που γουστάρεις και θα πας μπροστά. Μπορείς να ξεκινήσεις να κάνεις κάτι και άμα το κάνεις καλά στην πορεία θα αρχίσεις να το γουστάρεις κιόλας. Σωστά. Έτσι, οπότε απλά πρέπει να βάζεις μεράκι σε αυτό που κάνεις και να φροντίζεις να μεταδίδεις αυτό το mindset σε όλα τα παιδιά που δουλεύουν μαζί σου. Δηλαδή να το νιώθουν όλοι σαν να είναι δικό τους, να το αγαπάνε. Αν το καταφέρεις αυτό, μετά αυτό πάει λίγο μόνο του και προσπαθείς να κάνεις κατσάπ όπως είπες πριν.
Χάρη, σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Να είσαι καλά.